Το σύστημά μας περιλαμβάνει έναν καταγραφέα δεδομένων από έναν αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας και επιπλέον περιλαμβάνει ένα σύστημα από αισθητήρες οι οποίοι δίνουν συναγερμό όταν ανιχνευθεί καπνός, κάποιο αέριο ή η ύπαρξη φωτιάς. Το σύστημά μας ξεκινάει εμφανίζοντας κάποια μηνύματα στην οθόνη LCD. Στη συνέχεια κάνει έναν έλεγχο ότι η SD card είναι στη θέση της. Εφόσον δεν τη βρει, τυπώνει ένα μήνυμα λάθους και στη συνέχεια απεικονίζει τη θερμοκρασία και την υγρασία του χώρου στον οποίο βρισκόμαστε. Όταν ανιχνευτεί φωτιά και για όσο υπάρχει αυτή, εμφανίζεται ένα μήνυμα στην οθόνη. Το ίδιο συμβαίνει όταν ανιχνευτεί και αέριο ή καπνός και για όσο υπάρχει αυτό, το μήνυμα εξακολουθεί να παραμένει στην οθόνη.